Καλησπέρα, ονομάζομαι Ματέτο Κολάρη και θα σας παρουσιάσω ε, την ιστοσελίδα που έχει να κάνει με σινεμά και με τη δυνατότητα ο χρήστης να μπορεί να κάνει κράτηση εισιτηρίων. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαστε στην αρχική σελίδα, στο home page δηλαδή, όπου έχει ένα hero image και έχει εδώ πέρα τις διαφημίσεις του σινεμά και ένα κουμπί για γρήγορη κράτηση εισιτηρίων. Εδώ πέρα έχει τις ταινίες του 2025 και εδώ πέρα έχει λίγα λόγια για το κίνημα, για το Australian Cinemas και ένα footer που δείχνει τα copyright του σινεμά. Και εδώ πάνω είναι το header, όπου εδώ πέρα έχω βάλει το λογότυπο, όπου αν το πατήσω αυτό με πάει πίσω στην αρχική. Εδώ πέρα έχω βάλει τις λίστες που είναι home, movie, για τις λίστες ταινιών, booking, όπου είναι για τις κρατήσεις εισιτηριών, και contact, όπου είναι για τις επικοινωνίες, που έχει τα τηλέφωνα και τα email και σε ποιες περιοχές είναι το σινεμά. Εδώ πέρα έχει και το κουμπί προφίλ, που αν το πατήσω, και βασικά απέναντι από το κουμπί προφίλ έχει και το εικονίδιο του προφίλ, και εδώ πέρα αν το πατήσω θα με πετάξει σε μια φόρμα που θα με καλωσορίσει, κοιτάει τα στοιχεία μου εδώ μέσα, την εικόνα. Και εδώ πέρα έχω μπει τώρα ως admin και μου έχει τη δυνατότητα τα δύο κουμπιά, το View Users και το View Movies. Όπως το View Users, εδώ πέρα με πετάει σε ένα PHP admin για users και δείχνει τους χρήστες που είναι συνδεδεμένους, και μπορεί είτε να κάνει edit ή delete ή add, να προσθέσει χρήστες. Επίσης στην επιλογή View Movies εδώ πέρα μας πετάει σε ένα PHP admin για ταινίες, όπου επίσης και εδώ δείχνει όλες τις πληροφορίες των ταινιών που υπάρχουν στη βάση δεδομένων. Και εδώ πέρα έχει το trailer, εδώ έχει τα actions που μπορεί να κάνει ο admin, edit δηλαδή, να προσθέσει ή να αλλάξει δεδομένα για την κάθε ταινία. Και εδώ ένα κουμπί delete που διαγράφει τη συγκεκριμένη ταινία ή να προσθέσει καινούργια ταινία με το add movie. Και επίσης όταν κάνω log out από το admin user και μπω ως ένας απλός χρήστης και πατήσω το profile, δεν θα μου βγάλει τις άλλες δύο δυνατότητες, διότι είμαστε συνδεμένους απλός χρήστης. Και εδώ αν πατήσω το book θα με πετάξει στη ταινία, στη σελίδα booking. Αν όμως έχω συνδεθεί ως admin user θα μου πετάξει αυτό το μήνυμα ότι η είσοδος δεν είναι δυνατή για αυτό το χρήστη ή επειδή δεν είναι ενεργός. Αυτό είναι για ασφάλεια, σε περίπτωση που κάποιος κλέψει τα στοιχεία και τους κωδικούς του admin. Εν πάση περιπτώσεις, όταν μπω τώρα λοιπόν ως απλός χρήστης,
θα πετάξει τη φόρμα και τη σελίδα booking, και εδώ πέρα στη φόρμα book a ticket μου δείχνει ότι ο χρήστης τάδε είναι συνδεδεμένος, ότι πρέπει να επιλέξω μια ταινία μέσα από τη βάση δεδομένων και αριθμό εισιτηρίων, και μετά με το make a booking το κουμπί κάνει την κράτηση και μας δείχνει ότι ένα μήνυμα ότι η κράτηση ήταν επιτυχές και ο αριθμός κράτησης είναι το 3, και εδώ μας δείχνει την αίθουσα και το όνομα της αίθουσας, και εδώ τις ώρες παρακολούθησης και τις ημερομηνίες. Αν λοιπόν ξαναπατήσω για ταινία εδώ και πατήσω 100 εισιτήρια, θα πετάξει ένα μήνυμα ότι δεν είναι επαρκώς τα εισιτήρια για αυτό το show, για αυτή την ταινία. Και όταν πατήσω εδώ πέρα έχω ένα κουμπί Return Back to Home. Εδώ πέρα είναι μια λίστα ταινιών, αυτή η σελίδα που έχει όλες τις ταινίες από τη βάση δεδομένων, και αν πατήσω, έχω εδώ και κουμπιά watch trailer που πετάει στο YouTube. Έχω βάλει ένα link από το YouTube για το trailer της κάθε ταινίας, και ένα κουμπί see more, όπου αν το πατήσω θα με πάει στην σελίδα για τις πληροφορίες της ταινίας. Εδώ είναι ο τίτλος της ταινίας, εδώ είναι η αφίσα, εδώ ο τίτλος, εδώ τα χαρακτηριστικά της ταινίας, και εδώ έχει το κουμπί back to movie list, και εδώ πέρα είναι και το κουμπί του το trailer, όπου θα με πετάξει. Η μεγαλύτερη απόλαυση είναι η γεύση που μας Όπως βλέπετε της κάθε ταινίας. Επίσης αν πάω πίσω, έχω βάλει και ένα φίλτρο search engine δηλαδή, όπου αν ο χρήστης πληκτρολογήσει την ταινία που θέλει να δει, είναι ένας εύκολος τρόπος αναζήτησης για ταινία του. Ή αν π.χ. βάλω το είδος π.χ. sci-fi, θα πετάξει όλες τις κατηγορίες sci-fi των ταινιών. Και επίσης στο contact εδώ πέρα είναι η σελίδα για την επικοινωνία που θέλει ο χρήστης με το σινεμά. Εδώ είναι το email, εδώ είναι ο αριθμός, και εδώ είναι οι περιοχές που υπάρχουν τα κτίρια για το σινεμά. Και αυτή ήταν η εργασία. Ελπίζω να σας λύθηκαν οι απορίες σχετικά με την εργασία που υλοποίησα. Καλή συνέχεια και καλό υπόλοιπο.